Τα μάτια κλείσε, φεγγάρια σβήσε. Πες για την Άννα, δεν δίνω μία στην τρικυμία. Να με πετάς, να με πετάς. Πονάει η αγάπη, πονάει σαν μαχαίρι, γιατί η καρδιά μου ξέρει πως ήσουν τέλος απ' την αρχή. Πονάει η αγάπη, γιατί εδώ δεν θα σε. Μα όπου κι αν κοιμάσαι, το όνομά μου βαθιά πληγεί. Σήμερα μου λένε, έτσι. Ξέρεις. Όλη μέρα τον ψάχνω. Μου δώσε να καπνίσω χόρτο. Φρόντισε λοιπόν να βγουν και οι δυο από τη μέση. Αλλά με τρόπο που δεν θα γίνει ήρωας ο Σταυρακάκης, εντάξει. Η Ελένη περιμένει παιδί. Δικό μου. Άννα! Παπά! Το θέμα με το Σταυρακάκη είναι προσωπικό. Σκοπεύω λοιπόν να κάνω τα πάντα για να μην εκλεγεί. Που σημαίνει? Που σημαίνει ότι σου προσφέρω την επιρροή μου. Η Άννα μου έδωσε ένα γράμμα και μετά μου είπε να το καταστρέψω. Εγώ το κράτησα. Στο άλλο γράμμα εξηγώ ποιοι και πώς με έφεραν στο αδιέξοδο που είμαι τώρα. Εσύ ένα να θυμάσαι από μένα. Σ' αγαπώ. Πήγαινε σπίτι σου, Άρη. Πήγαινε όπου θέλεις, τέλος πάντων. Και όταν είμαι έτοιμη θα έρθω εγώ να σε βρω. Πήγαινε. Из-за нее я вляпался в такое дерьмо, что я просто вынужден ее убить. Даже если этого не хочу. Πώς θα πληρώσετε, παρακαλώ? Если ничего не изменится, если он не отвалит по-хорошему, я буду вынужден его замочить. Μόλις έφτασα με το αεροπλάνο, είδα αυτή στο αεροδρόμιο. Μεγάλη διάρκεια έχουν τα λάθη σου, αγάπη μου. Γυρίζω πίσω στα Χανιά και το πρώτο πράγμα που βλέπω είναι η ερωμένη σου. Άκουσα αντίμαρχο στην τηλεόραση που έλεγε «Ναι, έχω σχέση με την Άννα. Την αγαπώ». Μ' αγαπάει. Το ξέρω. Αλλά δεν γινόταν να μείνω εκεί, Σόνια. Από την αρχή ήταν όρος της συνεργασίας μας. Οι κοπέλες του μαγαζιού, όσο καιρό τουλάχιστον είναι εδώ, θα είναι έξω από τις άλλες δραστηριότητές σου. Και τόσα χρόνια δεν χρειάστηκε να αμπαϊτή συμφωνία. Λέω ότι την κρατήσαμε, αλλά τώρα είναι ιδιαίτερη περίπτωση. Επίγομαι. Και έχω χάσει και τον Πέτρο. Θέλεις 2-3 κοπέλες συνοδούς στις κουρασιέρες? Εντάξει, αν πάρεις από εδώ, για το μαγαζί οι κοπέλες τελειώσανε. Το μαγαζί μου το θέλω καθαρό. Καλά, τα λέμε αργότερα. Λείπεις πολύ από το μαγαζί, κούκλα μου. Πάρα πολύ. Σκέφτεσαι να ξανάρθεις? Ό,τι και να μου πεις, δεν πρόκειται να ξαναδουλέψω σε αυτό το μαγαζί. Δεν σε έχω я εδώ, Άννα. Αλλά σε θέλω. Большие деньги крутятся в другом месте. Я же говорил тебе, что хотел тебя повысить, но ты малость агрессивна. Αυτό που θέλω εγώ είναι να γυρίσω πίσω στην Ουκρανία. Να ηρεμήσω. Να φτιάξω τη ζωή μου. Εσύ δεν είσαι για τέτοια πράγματα, κορίτσι μου. Άκου, ο αντίμαρχος δεν καταλαβαίνει. Он гнет свою линию. Я могу это все закончить, но я даю ему еще один шанс.
εσύ να με βοηθήσεις με τριπλό κέρδος. Во-первых, он сохранит себе жизнь. Во-вторых, твоя мать попадет на свободу. И главное, ты попадаешь в другой мир и гребешь бабло лопатой. 2-3 кінήσεις χρειαστούν από σένα. Поедете на Кипр на яхте. Ты, еще 2-3 девочки и те, кто платит. Главное, затянуть его на этот корабль, чтобы развлечься. Από ό,τι ξέρω, παιχνιδάκι είναι για σένα. Εμένα τώρα μπορείς να μου πεις γιατί με κουβαλάς μαζί σου. Ραντεβού με τον Άρη δεν έχεις. Δεν θέλω ρε χαζό να παραδοθώ άνεφόρον. Άσε, ξέρω τι κάνω. Πρέπει να ξέρετε ότι μόνο άμα υλοποιήσουμε το πρόγραμμά μας, τότε θα κερδίσουμε την εμπιστοσύνη του. Δεν θες τα μέρη μας, Άνιψα. Εσένα θέλω να μιλήσουμε. Τώρα! Τι δουλειά έχεις εσύ εδώ? Εσύ τι δουλειά έχεις στα Χανιά? Γιατί γύρισες, Ελένη? Δεν μου απάντησες. Σου έχω απαντήσει πριν καν με ρωτήσεις στην Αθήνα. Δεν σου είπα ότι θα κατεβώ να τον εθάψω. Άκου να σου πω, Ελένη. Δεν επιτρέπω σε κανένα να παίζει ούτε με το όνομά μου, ούτε με την οικογένειά μου. Όταν τελειώσω μαζί του, θα είναι εξοφλημένος. Ταρογιώργη σύναλφε. Εσύ κοίταξε να συνέθεις. Τους έχει κάνει ρεζίλης όλα τα Χανιά. Και εξακολουθείς να τρέχεις πίσω του σαν σκυλάκι. Ωραία, είναι σοβαρά πράγματα αυτά. Μπορείς να μου ζητήσεις και το λόγο? Τα προσωπικά με τον Νίκο δεν έχουν καμιά σχέση με τις εκλογές. Ξεχνάς ότι εσύ τον Νίκο τον εκτιμούσες, τον πίστευες. Ακριβώς. Χρησιμοποίησες το σωστό χρόνο. Και τον πίστευα και τον υποστήριζα. Μέχρι που κατάλαβα πως είναι ένας καραγκιόζης. Για να μην πω τίποτα πιο βαρύ. Να μην πεις και να μου κάνεις τη χάρη να φύγεις από εδώ, γιατί τώρα εσύ γίνεσαι ρεζίλη. Καλό κι αυτό. Τόσα ένα χρόνια στην πιάτσα κανένας δεν μου το έχει πει. Και δεν επιτρέπω να μου το πεις ούτε εσύ. Άκουσε να σου πω, Ελένη, σαν μεγαλύτερό σου και σαν θείο σου, θα σου δώσω μια ευχή. Σύνεθε. Σύνεθε πριν είναι πολύ αργά. Θα περάσω κάποια στιγμή να τα πούμε όταν θα είσαι πιο ήρεμος. Λυπάμαι που θα στο πω, ρε Ελένη, αλλά παρά είσαι ήρεμη. Σ' αγαπάω. Σ' αγαπάω και δεν μπορώ να σε βλέπω να χαραμίζεις με ένα που δεν αξίζει τον κόπο. Κι εγώ σ' αγαπάω, Ταρογιώργη. Τι έγινε ρε μποή, ως και μόνος? Περιμένω παρέα. Το γνωστό πρόσωπο? Το γνωστό πρόσωπο. Ήθελα να έρθω να σου πω ένα-δυο πράγματα σαν φίλος, αλλά δεν μου ήταν εύκολο. Τώρα μια και έτυχε να περιμένεις το γνωστό πρόσωπο, θα στα πω. Δεν το αφήνεις καλύτερα, επειδή υποπτεύομαι που το πας. Άρη, ο πατέρας σου θα τις κερδίσει τις εκλογές. Καλό είναι να προσέχεις και εσύ τις κινήσεις σου. Σου είπα, άστο, δεν έχει νόημα. Ρίξε μια ματιά εδώ και θα δεις πως έχει. Δεν σκοπεύω να το δημοσιοποιήσω, αλλά θεώρησα ότι εσύ καλό είναι να γνωρίζεις. Αλλά τι κάνει αυτός μαζί του? Πού πας? Τι έπαθε αυτός? Ξέρω εγώ. Τρέλα πουλάει. Εγώ φταίω που υποχώρησα. Καλησπέρα, Κατερίνα. Τι λέγατε πριν με τον Άρη? Πραγματικά θες να μάθεις? Ναι. Πάμε κάπου να μιλήσουμε. Με θυμήθηκες? Πάμε, μη γίνουμε θέαμα. Πήγαινε, έχει ενδιαφέροντα πράγματα να σου πει. Κόφτω κανάκι. Περίμενε, έρχομαι. Τι στυλάκι είναι αυτό?
Ποιος νομίζεις ότι είσαι? Εγώ? Εσύ πώς την έχεις δει έτσι? Πας να βγεις και από πάνω. Δεν θα το λύσουμε στη μέση του δρόμου αυτό. Οι γονείς μου λείπουνε, πάμε σπίτι μου να είμαστε κι άνετα. Με δουλεύει. Έχω βαρεθεί να παριστάνουμε τους κυνηγημένους. Και έχω βαρεθεί να μου παριστάνεις κι εσύ το αθώο κοριτσάκι. Εντάξει? Τι είπες? Τι παριστάνω? Καλά επικοινωνείς? Εντάξει, πάμε κάπου που θα είμαστε πολύ ήσυχα. Στο δικό μου σπίτι. Να ξεκαθαρίσεις τι έχεις να πεις, να τελειώνουμε. Πήρα την τελευταία δημοσκόπηση. Στήθος με στήθος πάμε πια. Ένα τελικό χτύπημα στο debate χρειάζεται. Σε ξαναπαίρνω. Ναι. Ποιος τον άφησε να μπει? Δεν με νοιάζει που είναι δήμαρχος. Θέλω τον πατέρα σου. Είναι σε μια συνάντηση αυτή τη στιγμή. Πείτε σε μένα ό,τι θέλετε. Να την διακόψει. Τώρα. Περιμένετε. Σε τι μπορώ να σε εξυπηρετήσω, Δήμαρχε? Θέλω να με φέρεις σε επαφή με τον Αντρέγεφ. Ποιον, πώς τον είπες? Ξέρεις πολύ καλά για ποιον μιλάω. Η Άννα άφησε ένα γράμμα. Το έχω στα χέρια μου. Λέει πολλά μέσα. Δεν ξέρω ακόμα τι θα το κάνω. Φρόντισε λοιπόν να δω το συντομότερο αυτόν τον Αντρέγεφ. Και αύριο αν είναι δυνατόν. Τα τηλέφωνά μου θα τα έχεις, έτσι? Έλα, δεν ξέρω πώς άλλο ο Σταυρακάκης έμαθε για σένα. Κάτι έγραψε αυτή η πουτάνα από ό,τι κατάλαβα. Δεν θέλει να σε δει. Αντρέγεφ, πρέπει να βιαστούμε. Το ότι θέλει να με δει, μάλλον διευκολύνει. Στείλε το. Εδώ και να έρθει ο πατέρας μου και να μας βρει δεν θα μου δημιουργήσει πρόβλημα. Μάλλον θα έπρεπε να σου δημιουργεί κάποια προβλήματα. Πολύ παρατημένη στην τύχη σου σε έχει αφήσει. Τι λες ρε, προέκυψες κεφαλοκράτης? Άσε τις μπιχτές και μίλα καθαρά. Τι ζόρ τραβάς με το πώς είμαι? Θες να μιλήσω καθαρά? Το θεωρείς μαγκιά να καπνίζεις χόρτο και να αφήνεις τον κάθε αλήτη να σου βάζει χέρι? Ο Κανάκης τα είπε αυτά! Δεν μου τα είπε, κοπέλα μου, τα είδα. Το σώου σου το παίρναν οι κάμερες. Φύγε από εδώ! Που έχεις το θράσος να κάνεις και κριτική. Το δικό σου σώου με την ξενέρωτη το ξεχνάς. Ναι ρε, κάπνισα χόρτο, τι ήθελες? Να κλαίω για ένα κολόπεδο που με έφτισε? Ηρέμησε. Φύγε από το σπίτι μου! Φύγε γαμωτό! Ηρέμησε ρε Κατερίνα. Συγγνώμη. Είμαι μαλάκας, εντάξει. Έχεις δίκιο. Δικό μου ήταν το λάθος. Αλλά κι εσύ ήταν ανάγκη να... Ναι. Έλα, κοριτσάκι μου, καλά είσαι? Μια χαρά. Στο γραφείο είμαι, εδώ οργανώνουμε το πρόγραμμα της εβδομάδας. Θα καθυστερήσω πολύ. Δεν πειράζει. Μετά θα περάσω από την Ελένη. Θα μείνεις εκεί? Όχι, δεν θα μείνω, αλλά όσο να είναι θα αργήσω. Αν έχεις κοιμηθεί θα σε δω το πρωί. Ωραία. Καληνύχτα. Έχουμε πολύ χρόνο μπροστά μας.
Δεν ενοχλώ, ελπίζω. Τηλεφώνησα 2-3 φορές να σου πω ότι θα περάσω, αλλά δεν απαντούσες. Τι θα γίνει τώρα, θα μου έρχεσαι κάθε μέρα? Ναι, έτσι σιγά σιγά θα με συνηθίσεις και δεν θα ρωτάς γιατί ήρθα. Πάντως αν θέλεις κάτι να φας δεν υπάρχει τίποτα. Μια τσικουδιά όμως θα υπάρχει, Οπότε πίνω τώρα τη τσικουδιά και αν πεινάσουμε παραγγέλνουμε κάτι απ' έξω. Είδα τον Τερογιώργη. Άλλαξε στρατόπεδο. Πήγε με το Δουκάκι. Έχει και αυτό στα δίκαια του. Δεν θα τον κατηγορήσω, αν αυτό φοβάσαι. Ξέρω πόσο σ' αγαπάει και πόσο του στοίχησε όλη αυτή η ιστορία. Καταλαβαίνω ότι κάνει λάθος, αλλά... Μη συνεχίσεις, Ελένη. Έχει όλες τις δικαιολογίες του κόσμου. Ωραία, αυτό το λύσαμε. Καταλαβαίνεις όμως τι σημαίνει για σένα? Ίσως όχι ακριβώς, αλλά εδώ και καιρό διαισθάνομαι ότι θα χάσω τις εκλογές. Να σου πω την αλήθεια. Δεν είμαι σίγουρος ότι θέλω να ξαναβγώ δήμαρχος. Εσύ το λες αυτό. Έχω πάψει πια να σ' αναγνωρίζω. Είναι σαν να βλέπω συνέχεια έναν άλλον άνθρωπο. Μέχρι τώρα οι άλλοι πλήρωναν τα λάθη μου. Είναι καιρός να αρχίσω να τα πληρώνω εγώ. Θα παλέψω βέβαια για τη δημαρχία με όσες δυνάμεις έχω. Αλλά οι προτεραιότητες μου άλλαξαν. Έχω υποχρεώσεις τώρα. Με την καλή έννοια το λέω. Ναι, άλλαξα. Έχεις δίκιο, το πρόσεξα κι εγώ. Αλλά οι αλλαγές δεν σημαίνουν πάντα κάτι αρνητικό. Είναι η φυσική εξέλιξη της ζωής. Θα προσπαθήσω να ξαναβάλω τα πράγματα σε θέση τους. Άλλωστε εγώ ευθύνομαι που χάλασα. Θα φέρεις την κάθαρση δηλαδή, σαν σε αρχαία τραγωδία. Ακριβώς. Την κάθαρση. Πρέπει να φύγω τώρα. Κάποια στιγμή. Δεν θέλω να τελειώσει. Σ' αγαπάω. Δεν φανταζόμουν ότι θα είναι τόσο ωραία. Είμαι στην αγκαλιά σου. Είμαι δική σου. Είσαι δικός μου. Δεν θέλω να φύγεις. Ούτε κι εγώ. Αλλά μας περιμένουν πολλές τέτοιες νύχτες. Εσύ κοίταξε να κοιμηθείς τώρα. Θα κάνω τον ωραιότερο ύπνο της ζωής μου. Τι έγινε, κορίτσι μου? Τι σου είπε αυτός ο παλιάνθρωπος και σε έκανε έτσι? Είμαστε σε πολύ δύσκολη θέση, μαμά. Ο Ανδρέα μου ζητάει να κάνω κάτι που δεν γίνεται. Από την άλλη απειλεί. Όχι μόνο εμάς. Φοβάμαι για τον Νίκο. Τώρα που θα έρθει ο Μίσο, προσπάθησε να κάνεις κάτι. Πώς μπαίνεις έτσι? Έλα έξω. Σε θέλω μεγάλος.
βάλει να πω το και στην Άννα. Δεν θέλω. Хорошо. Планы немного меняются. Тебе не стоит лететь на Крит. Мэр прибудет сюда. Θα χρησιμοποιήσεις όλα τα όπλα σου, ώστε να φέρεις τον δήμαρχο στο κότερο. Αν φανεί λογικός, τελειώνουν όλα ήσυχα και χωρίς αίμα. Δεν σε πιστεύω. Κάτι άλλο έχεις στο μυαλό σου. Ты мне не веришь, я начинаю раздражаться. Суть одна. Πιστεύεις, δεν πιστεύεις. Δεν έχεις περιθώριο να μην κάνεις αυτό που λέω. Я правильно говорю, Мишенька? Μην είσαι ηλίθια, ναι. Ο κύριος Αντρέγεβ είναι σαν πατέρας μας. Θα κάνουμε αυτό που ζητάει. Δεν κοιμάμαι. Ωραία. Για να σου πω καληνύχτα. Δεν πειράζει που άργησα, Καθόλου δεν πειράζει. Τι έγινε με την Ελένη? Με την Ελένη είναι ακόμα πολύ νωρίς για να γίνει κάτι ουσιαστικό. Αλλά γύρισε και κατά κάποιο τρόπο είναι κοντά μου. Μπαμπά, θέλω να σου πω κάτι. Είναι βέβαια νωρίς ακόμα, αλλά όταν τελειώσω το σχολείο θέλω να πάω στην Αγγλία. Είπα στον Άρη να ψάξει για πανεπιστήμιο. Μάλιστα. Δεν μου ζητάς την άδεια. Το ανακοινώνεις. Και τα δύο. Συμφωνία. Και εσύ θα είσαι καλό και προσεκτικό κορίτσι. Συμφωνία. Έχεις λίγο χρόνο να μιλήσουμε? Το ότι συμπεριφέρεσαι απαράδεκτα δεν είναι λόγος να κόψουμε τις διπλωματικές μας σχέσεις. Άκου, πατέρα. Τώρα που πλησιάζουν οι εκλογές, αποφάσισα να έρχομαι μαζί σου όποτε εσύ νομίζεις. Τα ανταλλάγματα, γιατί σίγουρα για να γίνεσαι ξαφνικά τόσο συνεργάσιμος θέλεις κάτι από μένα, Ο Κανάκης έχει ένα βίντεο στα χέρια του. Με την αγαπημένη σου, το ξέρω. Της τη στήσανε, είμαι σίγουρος. Άσε που είμαι κι εγώ υπεύθυνος. Θέλω να φροντίσεις να ξεχάσει αυτό το βίντεο ο Κανάκης. Θα το κάνω. Όχι γιατί μου το ζητάς εσύ, Άρη. Ένα κοριτσάκι είναι η Κατερίνα. Με τα χάλια του πατέρα της είναι φυσικό να πέσει σε λάθη. Δεν θα την κρεμάσουμε, Κινήθηκα γρήγορα, ήμουν και τυχερός. Αυτός ο Σίμος που ψάχνεις βρίσκεται στην Αθήνα. Ετοιμάζεται για έξω, αλλά χρειάζεται πρώτα κάποια προετοιμασία. Αν κινηθείς γρήγορα, τον προλαβαίνεις. Ξέρεις που μπορώ να το βρω? Μισές δουλειές δεν κάνω. Εδώ είναι η διεύθυνσή του και ένα μπαρ που συχνάζει. Εσύ τώρα, έκανες κάτι?
Έκανα τις πρώτες κινήσεις και θα έχουν αποτελέσματα. Λίγο αόριστα μου τα λες, Δήμαρχε. Εγώ είδες. Φάνηκα γρήγορος και αποτελεσματικός. Δεν μιλάω αόριστα, απλώς... Ναι. Αρσένης, είναι ένα καμπαρέ στην Αθήνα. Εκεί θα σου πούνε πώς θα βρεις αυτόν τον Αντρέγεφ που λες. Έχω τηλέφωνο και διεύθυνση. Λέγε. Το ξέρω το μαγαζί. Εγώ τι λέω το κάνω. Αν σταματήσει ο βρώμικος πόλεμος, δεν θα χρειαστεί να εκτεθεί κανένας. Οι κινήσεις μου έπιασαν τόπο. Σύντομα θα καταλάβει ο Αντρέγεφ ότι με τους κριτικούς δεν τα βάζουνε. Πάντως ευχαριστώ για τις πληροφορίες. Πατσίσαμε. Δήμαρχε, μπορεί να πατσίσαμε όπως λες, αλλά δεν τελειώσαμε. Υπάρχει ανάμεσά μας η Άννα. Γι' αυτήν γίνονται όλα. Και από σένα και από μένα. Ρημάξαμε και δύο τη ζωή μας, έτσι, Δήμαρχε. Πάντως έχεις καταλάβει ότι δεν μπορείς να είσαι μαζί της. Το έχει καταλάβει και εκείνη. Η μόνη λύση για όλους μας είναι να την πάρω και να πάμε να ζήσουμε στην Ουκρανία. Και αφού, όπως λες, μπορείς να την βοηθήσεις να ξεφύγει από τα δίχτυα του Αντρέγεφ, κάντο. Και υστερά στην ήσυχη. Και εκείνη θα βρει το δρόμο της και εσύ το δικό σου. Εγώ είμαι μέσα. Η Κατερίνα δεν νομίζω. Καλό καφέ. Ευχαριστώ. Σκέφτηκα να σε πάω στο Γλάρο να σου κάνω το τραπέζι. Να γιορτάσουμε τους αραβώνες μας. Έχεις φέρει και δαχτυλίδι? Εσένα σου είπαν ότι είσαι η αστεία της παρέας και το έχεις δέσει κόμπο. Δηλαδή, δεν θα μου φορέσει δαχτυλίδι? Φήμοτρο θα σου φορέσω, ρε. Αντέλα, πάμε. Ο πατέρας μου θα φύγει στην Αθήνα. Πάρε άδεια από το δικό σου μπαμπά και να έχουμε 2-3 μέρες δικές μας. Γεια σας. Γεια σας. Υπάρχει κανένα πρόβλημα? Θέλω να μιλήσω στον Αντρέγεφ. Σταυρακάκης λέγομαι. Πείτε του και θα καταλάβει. Ο κύριος Αντρέγεφ δεν είναι εδώ. Πού είναι? Πού μπορώ να τον βρω? Καθίστε. Θα δω τι μπορώ να κάνω. Το ποτό είναι κερασμένο από μένα. Θέλεις να χορέψω για σένα? Όχι. Δεν με θυμάσαι? Σε θυμάμαι. Άννα είπε πως θα έρθεις. Πρέπει να φύγεις. Πολύ επικίνδυνο. Μην πιστέψεις τίποτα. Θα σε σκοτώσουν. Άσε ήσυχο τον κύριο. Άλλα ψάχνει. Ελάτε. Θα σας πάνε στον Αντρέγεφ. Πάμε.
Για δοκίμασε. Δεν είναι εντελώς έτοιμο ακόμα, αλλά θα καταλάβεις. Πω, καταπληκτικό είναι. Καλά, πώς έμαθες να μαγειρεύεις έτσι εσύ? Εγώ το αυγό δεν μπορώ να βράσω. Η ανάγκη. Εσύ βλέπεις έχεις τη μαμά σου. Καλά, άστο. Η μάνα μου είναι χάλια μαγείρισα. Από καιρό έφτιαχνα στο μυαλό μου αυτή τη φάση. Εσύ κι εγώ, αγκαλιά δίπλα στο τζάκι. Όταν σε πρώτο είδα, Θυμάμαι πώς με κάρφωσες. Μετά πήγα στη μαμά της Φέης να με ξεματιάσει. είχα μείνει, πραγματικά. Δεν ξέρω πώς, αλλά μου κόλλησε. Αυτό είναι το κορίτσι που θέλω να ζήσω μαζί του, σκέφτηκα. Μπορεί να είναι εντελώς πρόωρο και να ακούγεται χαζό, αλλά επειδή κοροϊδεύεις για αραβώνες και δαχτυλίδια, στο λέω και το πιστεύω. Θέλω να ζήσουμε μαζί, Κατερίνα. Θα καεί το φαΐ μου. Εδώ μένει ο Μέγας Αντρέγεφ. Ναι. Εσύ θα με πας στον Αντρέγεφ? Μαμά, αυτός είναι ο Νίκος. Χαίρομαι που σε γνωρίζω, αγόρι μου. Τα μισά από όσα μου είχε πει η Άννα, αν είναι αλήθεια. Να είσαι καλά. Μαμά. Δεν πρόλαβε να σου μιλήσει η Σόνια. Μου μίλησε. Τότε γιατί ήρθες? Δεν καταλαβαίνεις ότι είναι παγίδα? Ανά! Σου υποσχέθηκα να σε απαλλάξω από όλα αυτά, Άννα. Και θα το κάνω. Νίκο, φύγε. Φύγε τώρα. Πήγαινε να ετοιμαστείς. А ты пойди, помоги ей. Ο κύριος Ανδρέας σε περιμένει στο κότερό του. Κάθισε. Значит так, придет мэр с Анной. Я там переброшусь пару-тройку фраз, и потом по моей команде вы выходите, ширево для каждого. И тяга такое. Девочки хорошо знают. Девочки хорошо знают свое дело. Найдут их, в общем, якобы отбросили коньки от передоза, предположительно после групповухи. Понятно? Конечно. Ну, молодцы. Έλα. Που λέει αργή, αδέλφης. Πάω να δω τι κάνω. Άσε πάω εγώ. Δεν θα πάω. Γίνεται. Δεν μπορώ να κάνω αυτό στον Νίκο. Τελείωσες? Έλα, γιατί ο βλάκας μέσα με έχει τρελάνει. Ξύπνα, Μίσα. Αν πάμε στον Ανδρέευ, τελειώσαμε. Θα μας σκοτώσει όλους. Η μόνη μας ελπίδα είναι να φύγει ο Νίκος. Να καλέσει την αστυνομία. Κατάλαβε το. Αν δεν πάμε θα μας σκοτώσει. Για να προστατέψεις εσύ τον κόμενό σου πρέπει να την πληρώσουμε όλοι μας. Хватит, Миша. Ты причина наших переживаний. И ты это знаешь. Ώρα να συνέρθεις. Κάνε ό,τι σου λέει η Άννα. Что тут происходит? Семейные разборки? Έτοιμες. Πάμε. Κάτω τα χέρια από την αδερφή μου, ρε! Τι είπες? Αυτό που άκουσες! Άλεξ! Φύγε αμέσως. Φύγε από εδώ. Φύγε αμέσως. Что ты, бля, делаешь? Όχι όπλα. Κλείσε την πόρτα. Δεν χρειάζεται βία. Ήρεμα, Δήμαρχε. Ήρθα για να συναντήσω τον Αντρέγεφ. Με περιμένει. Θα με πάει κάποιος εκεί που είναι? Она не хочет прийти.
Отхиума большие проблемы. Πασίτης βαμπάμε, για σκουζά, за этим придурком. Τι λένε? Γιατί δεν έφυγες? Δεν θα γλιτώσεις από αυτούς. Έχει μου εμπιστοσύνη. Ξέρω τι κάνω. Σ' αγάπησα όσο τίποτα άλλο. Να το ξέρεις αυτό. Τι θα γίνει? Θα με πάει κάποιος στον Αντρέγεφ? Έλα. Θα σε πάω εγώ. Θα πάμε με δικό μας αμάξι. Θα σε φέρουμε μετά να πάρεις το δικό σου. Στη διεύθυνση Πέντο Σαμπρίν. Δεύτερος όροφος να γίνει έρευνα. Μπορεί να χρειαστεί να επέμβουμε. Χτύπαμε. Χτύπαμε στο πόδι και φύγε. Ειδοποίησα την αστυνομία να κάνει ντου στο σπίτι που μένει η Άννα και η μητέρα μου. Τι ρόλο παίζεις εσύ? Δεν σου έχει μιλήσει η αδερφή μου για μένα? Εξαιτίας μου μπλέχτηκε. Αυτά τα ξέρω, για τώρα μιλάω. Τι παιχνίδι είναι αυτό? Ο Αντρέγεφ την έχει στημένη. Αν πάμε εκεί θα σε σκοτώσει. Εσύ άνθρωπός του δεν είσαι? Μέχρι τώρα, ναι. Έχω κάνει αρκετές μαλακίες, αλλά ως εδώ. Έλα, χτύπαμε, κάνε αυτό που σου λέω. Πήγαινε με στον Αντρέγεφ. Δεν καταλαβαίνεις. Αν πάμε εκεί ο Αντρέγεφ θα σε σκοτώσει. Πήγαινε με. Όσο για τον ντου που λες, μπορεί η αστυνομία να το έχει κάνει ήδη. Ξεκίνα. Καλά, μιλάμε πρώτη μαγείρισα. Με εκπλήσεις. Επειδή εσύ είσαι άχρηστος. Στο Λονδίνο τι έτρωγες, όλο έξω? Ή είχες κάποιον να σου μαγειρεύει? Με ποιο από τα δύο θα θυμώσεις λιγότερο? Με κανένα, ρε κολόπεδο. Τότε πρέπει να βρω μια τρίτη εκδοχή. Και πώς ήταν η νοικοκυρά? Ψηλή, ξανθιά, Αγγλίδα, ξενέρωτη? Όταν θυμώνεις, είσαι τρέλα. Ναι. Όταν βαράω μπουνιές να δεις πώς είμαι. Για έλα. Γουστάρω. Γουστάρισε. Πόσο δεν φαντάζεσαι. Τι, η Αγγλίδα φλέγει πιο καλά? Καλά σου έκανα πλάκα για ραβόνα και πήγες να αγοράσεις δαχτυλίδι. Το είχα αγοράσει στο Λονδίνο και περίμενα την κατάλληλη στιγμή για να στο δώσω. Αλλά με τις πλάκες σου για τους αραβώνες και τα λοιπά μου την έσπασες. Τώρα όμως είναι η κατάλληλη στιγμή. Ξέρει κανένας ότι εδώ? Η Φέη, αλλά να μου κάνει πλάκα και να έρθει αποκλείεται. Ποιος είναι? Άνοιξε μου σε παρακαλώ, θέλω να μιλήσω στο γιο μου. Άνοιξε το εσύ. Εγώ δεν έχω ρίξει να με προσβάλλει.
Υποσχέθηκες ότι μέχρι τις εκλογές θα είσαι τύπος και υπογραμμός. Δεν το βλέπω. Δεν έχω καταλάβει. Καταζητούμενος είμαι και παρακολουθείς τις κινήσεις μου. Είπα στη μαμά ότι θα λείψω. Μόνο που δεν της είπες με ποιαν θα είσαι. Ούτε ότι θα έχεις κλειστό το κινητό. Χανιά είναι. Σε είδανε μερικοί και αρχίσαν τα σχόλια. Σχόλια που προσπαθώ να αποφύγω. Λοιπόν, να σε αφήσουμε την πολυλογία, έλα σπίτι. Ξέχασέ το, δεν γίνεται. Αυτό που δεν γίνεται, Άρη, είναι να με πιάνουν στο στόμα τους διάφοροι παραμονές εκλογών. Θα έρθω αύριο, εντάξει. Θα έρθει σήμερα. Τώρα. Και την Κατερίνα τι θέλεις να την κάνω? Να την παρατήσω να κάνει οτοστόπ? Κόψε τις αξυπνάδες. Θέλεις να τις πω εγώ δύο κουβέντες? Να την αφήσεις ήσυχη εσύ, εντάξει. Ωραία, λοιπόν. Μάζεψέ τα, πήγαινε το κορίτσι στο σπίτι του και γύρισε πίσω. Εντάξει. Γυρίζουμε. Με καμία δύναμη. Σακύρωσα μια φορά. Νομίζω πως φτάνει. Δύσκολη αγάπη είσαι, γιατί πάντα ήθελα κάποιον που να είναι σαν εσένα. Μα εσύ εμένα δεν μου δίνεις περιθώριο κανένα. Στα σκοτάδια που σε ψάχνω δεν μου ρίχνεις λίγο φως. Ένας Θεός, ένας Θεός.